Έτσι λοιπόν προδομένη στους καιρούς της καταχνιάς, ο ίσκιος της βασίλεψε για πάντα. Στο ημίφος, στις θαλασσινές επιφάνειες, στα πανύψηλα τείχη μιας προδομένης κοινωνίας. Είχε αφαιθεί στους συνειρμούς των μυστικών αποφάσεων αγνώστων βασιλιάδων, φαρισαίων και υποκριτών, με τα σκύπταρ της έκπτωτα να στολίζουν αραχνιασμένα ράφια, προδομένοι από αγαπημένους, λόγιους και πολιτευτές, κορμιά άσχημα, καχεκτικά θανατηφόρα, ένα κεντρί μέλισσας που δεν έλεγε να βγει από την ψυχή της. Με κοιτούσε με τη γαλήνη της επιθυμίας, την απόμακρη σκέψη της ουτοπίας, την σαγίνη που κρύβουν πλάσματα μυθικά παραμυθιού. Έλαμπε στο δικό της καθρέφτη, στο στερέωμα της σελήνης φωτεινό και κοινή άστρο, αυτόφωτο στολίδι που της χρωστά θησαυρούς και τάματα. Νόμιζες πως γελούσε κρυφά μέσα της. Ήταν φανερά γαλήνια. Επέπλε σαν ένα λευκό πούπουλο στην επιφάνεια της μαύρης θάλασσας, σαν ένα ιστορικό γεγονός πανάρχιας σημασίας, σαν ένα ηφαίστειο έτοιμο να εκραγεί, σκορπώντας την καυτή λάβα του στον αέρα της επερχόμενης αλλαγής. Από την άλλη, μια σιωπηλή μελαγχολία σκέπαζε τα καστανά της μάτια, τα πολύτιμα πετράδια των θεών που ξέρουν πότε θα σε κάνουν αθάνατο και πότε θα σε συντρίψουν. Μέσα στην απόλυτη σιωπή, οι κραυγές και ο ήχος των λέξεων αντιχούσε στην αιωνιότητα μια στιγμή, πολλές στιγμές, έναν αιώνα στιγμών, ακαθορίστου προελεύσεως, αποκαθήλωση, ανάσταση και παγκόσμια κυριαρχία. Τι να γράψεις μετά από τη ροή της ανέσπερης σιωπής της, τι να νιώσεις μέσα σου όταν δεν έχεις τις λέξεις να το εκφράσεις. Την κοιτάς, τη σκέφτεσαι και την αγαπάς απλά, χωρίς παγίδες και εξωτικά, χωρίς δράκους και εφιάλτες από το παρελθόν, χωρίς την αναμονή της, δίχως μπογιές και χρώματα συνθετικά που ξεθοριάζουν με το πέρασμα του χρόνου της σκέψης. Παραδομένος κι εσύ εκεί όπου ανήκεις, εκεί που δεν μπορείς να φανταστείς. Έτσι λοιπόν στο ξημέρωμα της άλλης μέρας η σκιά χάνεται και φως βασιλεύει μετά το σκότος. Θα έρθει ξανά ο ήχος, θα ανοίξουν τα μάτια, θα λάψουν σαν δύο διαμάντια παντοτινά. Η στιγμή θα σημαδεύσει τις επαφές, θα γκρεμίσει τους τοίχους, θα δεις, θα πιστέψεις, θα λυτρωθείς.